Τα μάθες τα νέα, Τα μουνόπανα έκλεισαν την ΕΡΤ. Σε έναν κόσμο που το δελτίο ειδήσεων του Πρετεντέρη και της Όργας Τρέμι έχουν ακόμα κοινό, δεν με εντυπωσιάζει. Όλα τα κανάλια θα έχουν την ίδια κατάληξη με το Alter. Μας βλέπω στην ουρά του ΑΕΔ για το επίδομα της ξεφτύλας. Πέροχα. Κράτα τις αρνητικές μαλακίες για την πάρτι σου. Μου έκανε πρόταση η Μιμή Ντενίση. Η διεθνής καταξίωση δεν αργεί για εμένα. Καλώς την κάμπια που δεν θα γίνει ποτέ πεταλούδα. Σουλτάνα μου, παίρνετε τον μπούλο από τη σειρά. Στο μουνί μου. Εδώ μέχρι και η Λιστάη έμεινε άνεργη. Ωραίο το φρεματάκι σου. Από τη Λαϊκή το πήρες? Ναι, από το Σάντα Μπάρμπα. Ευχαριστώ, κερά μου. Για τον Μπούτσα είναι.